κάνεις? Μη. Κοίτα με. Βγάλε την πιπίλα. Βγάλε την πιπίλα. Έλα, βγάλε την, μπράβο. Έλα, βγάλε την. Βγάλε την πιπίλα εδώ το στοματάκι σου. Κάνε γεια στη Δέσποινα, έλα εδώ. Έλα εδώ, κάνε γεια σου. Βασίλη. Κάνε γεια σου. Γεια σου. Έλα εδώ, ρε. Κάνε γεια σου. Έλα στις ντροπές τώρα. Βασιλή. Κάνε γεια σου. Βασιλή, πάμε βόλτα. Καλά, δεν σου λέω ότι είναι άντε.